Αλληλούια, δόξα στο Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό πάρα πολύ. Όπως έλεγε τώρα ο Πέτρος που θυμότανε τα παιδιά που ήταν στο δημοτικό και μεγαλώσανε, έτσι θυμήθηκα κι εγώ την Άνση και τη Λία που κάποτε ήταν στο γυμνάσιο. Και τι να πω, και ο Λευτέρης το θυμάται, πώς τις υπηρετήσαμε και ήταν μικρά παιδιά τότε. Και σήμερα είναι δούλες Θεού και εργάζονται στο έργο του Θεού μαζί με τους άντρες τους, με τον Πέτρο, με τον Γιώργο το Πιοδάκη και τους χαιρόμαστε και τους καμαρώνουμε. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό για αυτό το οποίο ο Θεός το κάνει αυτό, δεν το κάνει άνθρωπος. Δεν λέμε, έλα να εργαστείς έτσι και... Όχι, είναι για Πνεύματος Αγίου και αυτό φαίνεται από το αποτέλεσμα των παιδιών. Και ήρθε ο Θεός, όχι άνθρωπος, αλλά ο Θεός να σηκώσει και άλλους εργάτες. Βλέπουμε τα παιδιά στο γυμνάσιο, στο λύκειο και αύριο θα κάνουν οικογένειες Θεού θέλοντος. Και αυτές οι οικογένειες πρώτον να αγαπήσουν την Εκκλησία και τις ψυχές. Γιατί έχουμε ανάγκη στην Εκκλησία από υγιείς εργάτες. Να αγαπάνε τον Χριστό. Και τις ψυχές, έτσι και την Εκκλησία, να μην λείπουνε κατά το δύναμη. Θα ήθελα να ανοίξουμε τις γραφές στη σελίδα 1074. Είναι στην επιστολή Πέτρου Α, κεφάλαιο Β και θα διαβάσουμε από την αρχή. Το 1 και το 3. Επιστολή Πέτρου Α, 1074, κεφάλαιο Β, 1 έως 3. Και λέει ο Απόστολος Πέτρος, δια Πνεύματος Αγίου, απορρίψαντες λοιπόν πάσαν κακίαν και πάντα δόλων και υποκρίσεις και φθόνους και πάσας καταλαλιάς, επιποθήσατε ως νεογέννητα βρέφη το λογικόν άδολο γάλα για να αυξηθείτε δι' αυτού, επειδή εγεύθητε ότι αγαθός ο Κύριος. Αμήν. Απορρίψαντες, λέει ο Λόγος του Θεού. Θα μπορούσε να πει αφήσατε την κακία ή προσέξτε την κακία ή αποφεύγετε την κακία. Αλλά έχει σημασία που λέει απορρίψατε την κακία ή μάλλον απορρίψαντες. Και όχι μια φορά, απέρριψε την κακία και άμα ξανάρθει τι να κάνουμε. Όχι, καθημερινά, να γίνει καθεστώς, με επιμέλεια. Γιατί η κακία θα έρχεται, αναλόγως με το τι ζούμε, τι κατάσταση ζούμε, ή αν η καρδιά μας δεν είναι στη θέση που πρέπει, και εμείς πρέπει να την απορρίπτουμε δια του Πνεύματος. Όπως πετάμε τα σκουπίδια στο σπίτι μας, για ποιο λόγο τα πετάμε τα σκουπίδια? Για να μην μολύνει το σπίτι μας. Για να μην βρωμίσει το σπίτι μας. Κατά τον ίδιο τρόπο πρέπει να πετάξουμε από πάνω μας τα πνευματικά σκουπίδια, για να μην μολύνει την καρδιά μας. Γιατί το σπίτι μας είναι ο τόπος αναπαύσεως μας. Αλλά η καρδιά μας είναι ο τόπος που πρέπει να κατοικεί ο Χριστός. Που πρέπει να κατοικεί ο Χριστός. Όπως λέει και στους Εφεσίους στο Γ κεφάλαιο 17 εδάφιο, ότι ο Χριστός ας κατοικήσει εν τες καρδίες ημών δια της πίστεως. Όχι άλλα πράγματα, αλλά ο Χριστός. Και επειδή πρέπει να κατοικήσει ο Χριστός στην δική μου την καρδιά, εγώ οφείλω να απορρίπτω. Όπως πετάμε τα σκουπίδια στο σπίτι μας, έτσι πρέπει να πετάξουμε πάσαν κακία, πάσα δόλο, πάσα υπόκρισης. Γιατί αν δεν συμβεί αυτό, θα μολυνθεί η καρδιά μου. Όπως θα μολυνθεί το σπίτι μας, έτσι θα μολυνθεί και η καρδιά μας. Λέει, απορρίψαντες λοιπόν πάσα κακία. Μα γίνεται ο χριστιανός να έχει κακία? Εδώ δεν αναφέρεται σε ανθρώπους που δεν έχουν γνωρίσει τον Χριστό, αναφέρεται σε εμάς. Σε εμάς το λέει ο Χριστός. Κακία. Και τι σημαίνει κακία? Να έχω ρίζα πικρίας, ας πούμε. Να μισώ τον αδελφό μου, την αδελφή μου, τη γυναίκα μου ακόμα. Να έχω κακία μαζί της. Να έχω πικρία. Και αντί να το απορρίψω, το αφήνω. Γι' αυτό λέει απορρίψατε. Τι σημαίνει απορρίψαντες? Να το πετάξω από πάνω μου, μέσα από την καρδιά μου, να μην μείνει ούτε λεπτό.
Όχι, έχω τον έλεγχο. Μπορώ να το ελέγξω. Μα ελέγχεις την κακία. Γίνεται αυτό το πράγμα. Όχι. Μα εσύ δεν χωνεύεις τον τάδε. Δεν πειράζει, το ελέγχω και φάθη η ώρα. Όχι. Πέταξέ το από πάνω σου. Δεν γίνεται να αγαπάω εγώ τον Θεό που δεν τον βλέπω και να λέω ότι τον αδελφό μου δεν τον αγαπάω. Εγώ τον Θεό τον αγαπάω πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Τι να σας πω, είναι ο καλύτερος, είναι... Αλλά τον τάδε δεν τον αγαπάω όμως, που τον βλέπω. Ή όλους τους αγαπάω. Όλους τους χαίρομαι, αλλά αυτόν εδώ τον αδελφό με τίποτα. Όχι, δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να το απορρίψω από πάνω μου. Και όχι μόνο για τους πιστούς, αλλά και για απίστους. Έτσι. Ή ανθρώπους που δεν έχουν αναγεννηθεί. Έχω πολύ κακία μαζί του. Όχι. Πέταξε το. Όπως πετάμε τα σκουπίδια για να μην μολύνουν στο σπίτι μας, κατά τον ίδιο τρόπο πέταξε και την κακία για να μην μολύνει την καρδιά μου. Την καρδιά σου και την καρδιά μου. Και συνεχίζει ο λόγος του Θεού. Απορρίψατε λοιπόν πάσα κακία και πάντα δόλων. Δόλος, είναι τα διπλά κίνητρα. Είναι η κρυφή πρόθεση να εξαπατήσω τον άλλον προς όφελο δικό μου. Όχι. Όχι. Είναι σαν να κρύβω τα σκουπίδια στο σπίτι μου κάτω από το χαλί ή στην ντουλάπα. Μια χαρά δεν είναι το σπίτι. Ναι, αλλά έχει σκουπίδια μέσα. Ναι, αλλά εσείς πώς το βλέπετε? Όχι, έχει σκουπίδια μέσα. Έχει σκουπίδια το σπίτι. Και επειδή έχει σκουπίδια, όσο και να τα κρύβεις καλά, θα μολύνουνε το σπίτι. Κατά τον ίδιο τρόπο και στην καρδιά μας. Είναι τα διπλά κίνητρα. Και άλλο είναι η υποκρισία. Είναι η διπλή ταυτότητα. Άλλο δείχνω μπροστά σας και άλλο είμαι στο σπίτι. Μα ο Μανώλης, λέω παράδειγμα τώρα, έτσι τώρα. Καλός αδελφός, ταπεινός, ευαίσθητος, διάκονος. Θεός να με αξιώσει, να γίνω καλός διάκονος. Λέω παράδειγμα. Ή ο τάδε, τι καλός πρεσβύτερος, τι καλός αδελφός. Ο Μανώλης είναι φοβερός, δηλαδή η οικογένειά του είναι υπόδειγμα. Έλα όμως που όταν πάει στο σπίτι ο Μανώλης είναι άλλο από αυτό που δείχνει εδώ μέσα. Εδώ μέσα, δόξα, αλληλούια, και να ευλογεί, αδελφούλα μου, αδελφέ μου, σ' αγαπάω, συνέχισε στο έργο του Θεού. Και στο σπίτι η Μαρία υποφέρει. Τη βρίζω, τη μαλώνω, τη μειώνω. Δέρνω ακόμα. Λέω, μη γέννητο. Μα τη Μαρία και τη Φραντζέσκα, ξέρεις τι ξυλοτρώνε, αφού δεν ακούνε. Μα εσύ, εμείς εδώ σε βλέπουμε άλλο. Ο Θεός να μας φυλάει. Γελάμε, αλλά... Όχι για μένα, προς Θεού, δόξα τω Θεώ. Αλλά συμβαίνουν αυτά όμως. Γι' αυτό ο Θεός λέει, απέρριψε πάσα υπόκριση. Στο Χριστό δεν αρέσει η υποκρισία. Ναι, είσαι αυτό που είσαι. Και ζήτα χάρη από το Θεό. Πέταξε το από πάνω σου. Είναι σαν να βλέπεις ένα σπίτι όμορφο έξω. Τι ωραίο σπίτι. Πω. Το βλέπεις Μαρία. Και μου λέει Μαρία, ναι, αλλά ξέρεις τι σκουπίδια έχει μέσα. Έτσι. Ξέρεις τι σκουπίδια έχει. Έχουν μείνει ένα χρόνο και μείνει στο σπίτι. Δεν ξέρω τι λες. Εγώ το βλέπω πανέμορφο. Θα το πάρουμε. Και μόλις παίρνουμε, άντε μετά. Συνεργείο καθαρισμού, απολύμβανση. Τα σκουπίδια ήταν 3 χρόνια μέσα. Άντε να ξεμυρίσει το σπίτι. Και το θέλαμε μεθαύριο κιόλας. Λέω παράδειγμα. Έτσι είναι η καρδιά. Άλλο ο υποκριτής. Άλλον βλέπεις και άλλο είναι. Σαν τους Φαρισαίους. Σαν τον υποκριτή Φαρισαίο που εξουθενούσε τον τελώνη. Όχι. Απορρίψατε λοιπόν πάσα κακία, πάντα δόλων, υποκρίσεις και φθόνους. Άλλο κι αυτό. Φθονώ τον αδελφό μου, τον ζηλεύω. Αυτό είναι. Και τον ζηλεύεις Μανώλη. Γιατί ο Θεός τον ευλόγησε. Πιο πολύ από μένα. Τόσο απλά. Ή γιατί αυτός έχει 5 παιδιά και εγώ έχω 1. Παράδειγμα, έτσι. Ή γιατί αυτός
Παντρεύτηκε από τα 18 και εγώ είμαι 45, 46 και ακόμα είμαι ανήπαντρος. Γιατί? Γιατί να ευλογείς αυτόν ο Θεός και όχι εμένα? Και δεν τον αγαπάω πια τον αδελφό, τον βλέπω και στρίβω. Έτσι ήταν και ο Κάιν. Ζήλευσε τον Άβελ επειδή ο Θεός κοίταξε με ευμένεια στην προσφορά του. Και είδατε που έφτασε ο φθόνος του. Τον φώνευσε τον Άβελ. Μα μπορώ εγώ να φωνεύσω τον αδελφό μου επειδή δεν τον ζηλεύω? Βέβαια. Ο κυριολεκτικός μη γέννητο, αλλά μέσα στην καρδιά μου. Θα έρχεται μπροστά μου ο Τζεφ, λέω παραδείγματος χάρη, και εγώ θα στρίβω. Τι έπαθες? Έπαθες τίποτα? Βλέπω όλους εσάς, Κύριος να ευλογεί, αλληλούια, αδέλφε μου, και έρχεται και ο Τζεφ ανάμεσα. Τι έπεσε, Μανώλη? Δεν ξέρω. Πάμε στο κατόι, κάθεται ο Τζεφ δίπλα μου, σηκώνομαι εγώ και φεύγω. Δεν έχετε παρατηρήσει ότι ο Μανώλης όποτε έρχεται ο Τζεφ φεύγει? Τι έχει πάθει? Ο Τζεφ για μένα έχει πεθάνει. Μη γίνει το αυτό το πράγμα. Απορρίψατε κάθε φθόνο, κάθε ζήλια. Μια γιαγιά, μια αδελφή, ξέρω εγώ. Γιατί ο τάδε να έχει τόσα εγγόνια και εγώ αυτό? Ή γιατί να έχει τόσο καλά εγγόνια και εγώ τα δικά μου εγγόνια είναι άτακτα? Ξέρω, ο καθένας μπορεί να ζηλέψει με οτιδήποτε. Γιατί αυτός έχει 4 αμάξια και εγώ έχω μόνο 1? Ή ακόμα το πιο παράλογο. Γιατί αυτός έχει πιο όμορφη γυναίκα και εγώ δεν? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Δεν είναι αυτή η περιστερά τη ζωή σου? Τι κάνεις debate, ανταγωνισμό? Εγώ το πιο όμορφο παιδί, το πιο έξυπνο. Δεν θέλω ο άλλος να είναι πιο έξυπνο από τη Φραντζέσκα. Κάτσε, ντε. Όχι. Πόσο πήρε αυτός? 20. Εσένα, Φραντζέσκα, 15. Προσπάθησε την άλλη φορά. Αν αυτή η οικογένεια συνέχεια θα πάει καλύτερα από εμάς. Όχι. Όχι. Να γίνονται αυτά, μπορεί να συμβούνε. Γιατί ο Θεός συνέχεια συστήνει αυτόν τον εργάτη? Εγώ τι κάνω εδώ? Κάθε μέρα έρχομαι, λέω παράδειγμα, έρχομαι στην εκκλησία, κάθε φορά βγαίνω στη συνεισφορά και αυτόν συστήνει ο Θεός. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Αν πεις δόξα στο Θεό να του μοιάσω του αδελφού, τι είναι αυτά τα πράγματα? Όχι. Γιατί ο άλλος είναι καλύτερος ποιημένος? Γιατί ο άλλος έχει πιο μεγάλη εκκλησία? Ξέρω, ο καθένας μπορεί να σκεφτεί οτιδήποτε. Γιατί αυτοί οι νέοι αγαπάνε μόνο αυτόν τον αδελφό και όχι εμένα? Επειδή αγαπάνε τον άλλον, δεν τον αγαπάω αυτόν τον αδελφό. Ή γιατί όλοι κάνουν παρέα μαζί του, τα παιδιά σου μετά του γυμνασίου ή του λυκείου, δεν τον θέλω. Μα τι, καλό παιδί, αγαπάει τον Χριστό. Τι ζηλεύεις? Όχι. Θέλω με μένα. Εγώ. Όχι. Απορρίψατε κάθε φθόνο. Και τι λέει παρακάτω? Και πάσας καταλαλιάς. Μα ο χριστιανός καταλαλεί, δυστυχώς. Εγώ το έχω πάθει. Το έχω πάθει εγώ. 21 χρόνια στην εκκλησία, δεν είναι δυνατόν να μην το έπαθα. Και 1 και 2 και 3 και 4 και 5. Να σου πω κάτι, και αρχίζω και λαλώ κατά του αδελφού μου. Αυτό σημαίνει καταλαλιά. Λαλώ κατά του αδελφού μου. Τον συκοφαντώ. Ρίχνω λάσπη πίσω του χωρίς να το ξέρει αυτός. Και ξέρεις τι έκανε αυτός και αυτό. Όντως, ναι, και έκανε αυτό και... Μα εγώ τον βλέπω στην εκκλησία και άσε τι βλέπεις. Ξέρεις, εγώ... Αλλά μεταξύ μας, έτσι, σε εμπιστεύομαι, γι' αυτό το λέω. Μην το πεις σε κανέναν, αλλά εγώ το ξέρω τι κάνει αυτό. Και μετά η καρδιά μου χαλάει. Ένας αδελφός μου έλεγε για όλους τους εργάτες μου, τους είχε ευλογήσει. Και εγώ, όντως, τι λες τώρα? Όχι, παλιά είχε γίνει αυτό. Και αυτός, ναι, μα αυτός είναι ευλογημένος πρεσβύτερος. Άσε τι βλέπεις, ξέρεις τι αυτό, ξέρεις εκείνο. Και έρχομουν στην εκκλησία και τον έβλεπα και η καρδιά μου, πώς βγαίνει μπροστά, πώς... Και έλεγα, Θεέ μου, συγχώρεσέ με, αλλά επειδή είναι δούλος σου, φτιάξε την καρδιά μου, γιατί αυτά που μου είπε ο αδελφός...
Και ο Θεός μου βάλε αγάπη αυτόν τον δούλο και μου τον σύστησε. Και μετά φάνηκε ότι ό,τι μου έλεγε ο άλλος, γιατί όταν καταλαλείς με αυτόν τον τρόπο δεν έχεις αγάπη, δεν ήταν αλήθεια. Είχε παρεξηγηθεί αυτός και έβαζε σάλτσες. Και δυστυχώς σήμερα δεν είναι ανάμεσά μας. Δηλαδή, με τον Λόγο του Θεού δεν παίζουμε με τα πνευματικά. Δεν είναι άνθρωποι είμαστε. Άνθρωποι, αλλά καταλάλησα, κοτσομπόλευσα. Πρέπει αμέσως να μετανοήσω. Όχι να το αφήνω και να το κάνω συνέχεια. Θυμάσαι αυτό που σου είπα χθες? Ναι, έχει και συνέχεια. Το δεύτερο επεισόδιο. Για πες. Τώρα πήγε και στην άλλη και... Όχι. Έλα να σου πω και το τρίτο. Σου έχω κατεβάσει επεισόδια με αδελφούς να κοτσομπολέψουμε. Όχι, δεν θέλω να ακούσω. Βέβαια είναι δύσκολο να πεις δεν θέλω να ακούσω. Γιατί καμιά φορά η καρδιά έρχεται σε μια κατάσταση και λες για πες λίγο, για να μάθω. Όχι, δεν θέλω να μάθω. Δυστυχώς, εγώ δεν το έχω καταφέρει πολλές φορές. Λέει να σου πω, δεν πρέπει να ακούσεις. Γιατί μπορεί ο αδελφός αυτός να έχει κλάψει στην προσευχή του, να έχει... Τι έκανα, συγχώρεσέ με Κύριε, και εγώ να έχω μείνει με το παλιό, το update, την αναβάθμιση. Δηλαδή αυτό που μου είχε πει ο αδελφός. Εγώ βλέπω το λάθος μπροστά του, ενώ αυτός έχει μετανοήσει και ενώπιον του Θεού είναι τακτοποιημένος. Γι' αυτό πρέπει να απορρίψουμε την καταλαλία, ειδικά εμείς που το λέμε. Ο Θεός να μας βοηθάει. Γιατί όλα αυτά που λέμε, μόνο δια Πνεύματος Αγίου, δηλαδή όταν πλησιάζουμε τον Χριστό, είναι δυνατόν να τα απορρίπτουμε. Μόνοι μας δεν μπορούμε να απορρίπτω την καταλαλία. Σε ένα λεπτό θα ξανακοτσομπολεύσω. Απορρίπτω την κακία. Το είπα. Σε ένα λεπτό θα έχω κακία για τον τάδε. Λέω παράδειγμα. Απορρίπτω το δόλο. Όχι μόνο στην προσευχή. Είναι αυτό που λέει ο Χριστός ότι αν εφεμού δεν δίναστε να κάνουμε τούδεν. Έτσι δεν είναι. Χωρίς τον Χριστό τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτό να το ξέρουμε. Αφού έχουμε απορρίψει και την καταλαλιά, τι λέει στη συνέχεια? Επιποθήσατε ως νεογέννητα βρέφη, τι? Το λογικό άδολο γάλα. Επιποθήσατε. Τι σημαίνει? Με λαχτάρα. Να ποθήσουμε, να θέλουμε με λαχτάρα, όπως τα μωρά θέλουν γάλα, έτσι και εμείς να ποθήσουμε τι? Ποιο είναι το λογικό άδολο γάλα? Ο Λόγος του Θεού. Και τι είναι ο Λόγος του Θεού? Ο Χριστός. Να ποθήσουμε τον Χριστό. Γιατί αν δεν επιποθήσουμε με λαχτάρα τον Χριστό, δεν μπορούμε να απορρίψουμε ούτε κακία, ούτε δόλο, ούτε φθόνο, ούτε πάσα καταλαλία και υποκρίσεις. Δεν μπορούμε. Και ούτε την αμαρτία φυσικά. Ξέρεις εγώ αδελφές τι πέφτω συνέχεια, είμαι εμπλεγμένος σε αυτό το πάθος. Αν εφεμού δεν δίναστε να κάνουμε το δεν. Άρα τι πρέπει να κάνω? Στο Χριστό. Τι πρέπει να κάνω? Να επιποθήσω το Λόγο του Θεού. Είναι πνευματική κατάντια εάν εγώ, ο Μανώλης, έχω αφήσει το Λόγο του Θεού. Ή αν διαβάζω μια φορά το μήνα. Ή αν διαβάζω μια φορά την εβδομάδα. Όχι, κάθε μέρα. Τα μωρά ξέρετε πόσο θέλουν το γάλα? Κάθε 2-3 ώρες θέλουν γάλα. Αλλά λίγο παραπάνω. Αλλά θέλουν. Δεν λέει το μωρό, δεν κλαίει το μωρό μια φορά και θα ξαναπεί γάλα την άλλη μέρα. Θέλει. Τι σημαίνει αυτό? Επιποθεί με λαχτάρα. Χωρίς το γάλα δεν μπορεί, θα πεθάνει. Παράδειγμα χάρη λέω, έτσι. Κλαίει. Εγώ το θυμάμαι τη Φραντζέσκα. Το βράδυ που εγώ είχα αναλάβει τη Φραντζέσκα για να κοιμάται η Μαρία που την είχε την ημέρα πιο πολύ, είχα τον μπιμπερό εκεί έτοιμο, η Φραντζέσκα έκλαιγε γάλα. Μετά από 3 ώρες ξανά. Τον μπιμπερό, και θυμάμαι αυτό μου είχε μείνει, μου είχε κάνει εντύπωση. Έφερα τον μπιμπερό μπροστά της και έκανε μια. Ήθελα να πει, ενώ δεν της το ακούμπησα. Και λέω, κοίτα να δεις, επιποθεί. Μα σούλαγε χωρίς να είναι το αυτό. Και θυμήθηκα το εδάφιο. Και λέω, για να δούμε τώρα πόσο αληθινό είναι το εδάφιο. Και πάω να της το βάλω στο στόμα και το τραβάω. Έβγαλε μια κραυγή, της το έβαλα γρήγορα στο στόμα. Λέω, κάτσε μην ξυμνήσει τη Μαρία και τρομάξει. Λέω, πιες, σταμάτα να φαντάζεις. Επιποθεί το γάλα. Δεν μπορεί χωρίς το γάλα. Και μόνο με το γάλα. Ναι, αυτή είναι η τροφή των μωρών. Δεν είναι κάτι άλλο. Δεν είναι
Παραδείγματος χάρη το TikTok, λέω έτσι, ή το Instagram, ή το Netflix, ή το Disney, ή το Spotify, λέω, τώρα οι νέοι καταλαβαίνουν. Μεγαλύτερη, η τηλεόραση, ταινίες, οι ελληνικές ταινίες. Αν πεις αμαρτία είναι. Δεν είναι το θέμα τι είναι αμαρτία, το θέμα είναι τι μας οικοδομεί. Και το θέμα είναι, εάν επιποθώ το λογικό αδολογάλα, τότε θα έχω το φίλτρο για πνεύμα του Αγίου να φιλτράρω τι είναι το τέλειο, ευάριστο και καλό θέλημα του Θεού για μένα. Έτσι δεν είναι? Αν δεν έχω το Λόγο του Θεού, δεν έχω αυτό το φίλτρο, πόσο και έχεις να διαβάσεις, δεν θυμάμαι. Τότε το φίλτρο έχει χαλάσει και ό,τι βλέπω και ό,τι ακούω και αρχίζω και κάνω πράγματα που δεν πρέπει. Αρχίζω και βγαίνω στο Instagram, βγάζω φωτογραφίες μου εκεί, έτσι, θα μου πεις. Ή TikTok, θα με βλέπετε να χορεύω. Πόσα like έχω, ο Μανώλης δεν είναι που χορεύει. Ναι, κάνει και τούμπες. Μα τι έπαθε, τρελάθηκε. Ο Μανώλης, ναι. Ή κάνω ότι ραπάρω, ξέρω, τραγουδάω, ενώ είναι άλλος που τραγουδάει, κάνω μια και είμαι εγώ, ας πούμε, εγώ. Τι είναι αυτά? Ενώ αν επιποθήσω το λογικό αδολογάλα, το Λόγο του Θεού, τι γίνεται? Έρχομαι σε Αυτόν. Γιατί ο Λόγος του Θεού είναι φως. Και λέω, τι έκανα? Έκανα τούμπες με το TikTok και αυτό. Ρεζίλ έγινα. Έτσι. Όχι. Επιποθήσατε ως νεογέννητα βρέφη το λογικόν άδολο γάλα. Είναι λογικό. Λογικό σημαίνει ότι είναι η σωστή τροφή για τον χριστιανό ο Λόγος του Θεού. Είναι λογικό. Είναι το απόλυτος φυσιολογικό. Δεν είναι παράλογος. Άλλο αν ήμασταν άνθρωποι που δεν είχαμε αναγεννηθεί, θα μας ήταν παράλογος. Αλλά είναι λογικό. Για μας αυτό είναι το λογικό, η λογική τροφή της ψυχής μας. Δεν είναι αυτά τα οποία ήταν πριν γνωρίσουμε τον Χριστό. Θα μπορούσαμε να πούμε πριν γνωρίσω εγώ τον Χριστό, είχα άλλο λογισμικό. Τώρα μιλάω τεχνικά. Είχα άλλο λειτουργικό σύστημα μέσα μου. Και τρεφόμουν με άλλα πράγματα. Και αυτά νόμιζα ότι με κρατούσαν, αλλά ήμουν στην ουσία νεκρός. Τώρα όμως από τότε που ο Χριστός με αναγέννησε, έχω αλλάξει λειτουργικό σύστημα. Και αυτό το λειτουργικό σύστημα ζητάει το Λόγο του Θεού. Γιατί αν δεν τρέφομαι με το Λόγο του Θεού, θα πεθάνω. Η Κωνσταντίνα, η Φραντζέσκα, η Ελευθερία, η Νεφέλη που βλέπω μπροστά μου, αν δεν πίνανε το γάλα όταν ήταν μικρές, δεν θα τις βλέπαμε εδώ ανάμεσά μας. Δεν θα ζούσανε. Αυτή ήταν η τροφή τους. Δεν ήταν η μπριζόλα. Θα της δώσω λίγο κρέμα σοκολάτα. Μα δεν μπορεί το βρέφος. Μόνο με γάλα. Κακό είναι. Κακό είναι. Θα πεθάνει. Κακό είναι, αδελφέ, να μην διαβάσω το Λόγο και να κάνω άλλα πράγματα. Κακό είναι γιατί θα πεθάνεις πνευματικά. Και έχω δει δυστυχώς αδελφούς που ήταν δυνατοί. Που έλεγες αυτός από την νεολαία, δεν υπάρχει περίπτωση να λείψει. Είναι μασκό της νεολαίας. Στους ύμνους εκεί ήτανε. Πολλοί αδελφοί. Και στην εκκλησία. Αλλά δεν είναι. Δηλαδή η σωτηρία, τι θέλω να πω, δεν είναι δεδομένη. Εγώ είμαι του Χριστού, είμαι αναγεννημένος, έχω πνεύμα Άγιο, είμαι καλυμμένος. Όχι. Γι' αυτό λέει, εργάζεστε τη σωτηρία σας με τα φόβο και τρόμου. Κάθε μέρα, όχι εργάσου, εργάζεστε. Κάθε μέρα είναι ένας αγώνας. Έχουμε αγώνα με τη σάρκα μας. Αυτή η σάρκα, αν είχε φωνή, ξέρετε τι θα έλεγε? Όχι άλλο εκκλησία, όχι άλλο προσευχή. Πάλι νηστεία, πάλι κήρυγμα. Τα ίδια και τα ίδια, άσε με να ξεσκάσω λίγο, αυτό θα έλεγε η σάρκα. Αλλά το πνεύμα θέλει το Χριστό, θέλει τα πνευματικά, θέλει την εκκλησία. Και λέει παρακάτω, για να αυξηθείτε δι' αυτού. Όπως είπα, πώς είναι ανάμεσά μας η Κωνσταντίνα, η Φραντζέσκα, η Ελευθερία, η Νεφέλ και όλοι εμείς, η Δέσποινα, γιατί κάποτε ήπιαν το γάλα τους και όταν μεγαλώσαν πιο πολύ, αρχίζαν να τρώνε στερεά τροφή και συνεχίζουν να τρώνε, γι' αυτό και ζούνε. Γι' αυτό και ένας φυσικός άνθρωπος ζει, γιατί τρώει το φυσικό του φαγητό.
Εάν δεν τρώει το φυσικό του φαγητό, θα δυνατήσει αυτός ο άνθρωπος, θα δυνατίζει τόσο που θα τον παίρνει και ο άνεμος. Τώρα ο Μανώλης πέσει 90 κιλά, θα γίνω 20 κιλά. Το κάνω ένα, τι έγινε Μανώλη, θα πέσει κάτω. Αμέσως. Δεν έχει δύναμη. Τι έπασε Μανώλη, ένα σκούντιμα σου έκανα. Έτσι είναι και πνευματικά. Θα δυνατήσω τόσο που με το παραμικρό που θα έρθει η πρόκληση που θα έρθει μπροστά μου, θα πέσω αμέσως. Ενώ αν δυναμώσω διά του Πνεύματος Αγίου με το Λόγο του Θεού, το λογικό άδολο γάλα, άδολο γιατί δεν έχει ξένες προσμίξεις, δεν έχει άλλες διδασκαλίες, είναι αυτό που είναι. Τότε δεν θα πέσω ποτέ. Δεν θα πέσω ποτέ. Θα πέσω και θα ξανασηκωθώ. Γιατί λέει ο δίκαιος 7 φορές πέφτει, 7 φορές σηκώνεται. Δεν θα πέσω μια και καλή. Δεν θα είμαι αδύνατος, αλλά θα είμαι ικανός με τη χάρη του Θεού να στηρίζω και τους άλλους αδελφούς. Και θα είμαι παράδειγμα για τους άλλους αδελφούς. Και ο Θεός να μας βοηθάει να είμαστε παραδείγματα για τους άλλους αδελφούς και τους πιο νέους. Και κλείνοντας, επειδή εγεύτητε ότι αγαθός ο Κύριος, και εμείς γευτήκαμε ότι ο Κύριος είναι αγαθός, το τι έλεος έχει κάνει στη ζωή μας, και ειδικά εγώ, ας πούμε, θα πω για μένα που ήμουν στον κόσμο, είδα το έλεος του Θεού. Από τι με έβγαλε, από τι με φύλαξε. Και στον κόσμο που ήμουνα, δεν ήμουνα και κανένα έτσι, παιδί της νύχτας και τα λοιπά και αυτά. Αλλά και πάλι μπορώ να ομολογήσω με παρησία ότι μέρα με τη νύχτα. Ευτυχώς και ευχαριστώ το Θεό που δεν είμαι πια στον κόσμο. Και έχουν περάσει 21 χρόνια. Ευχαριστώ το Θεό. Και το λέω για τους πιο καινούριους και τους πιο παλιούς. Και δεν το έχω μετανιώσει. Ούτε μια μέρα. Όχι, ούτε μια μέρα. Μα μήπως όλα σου πήγαιναν μέλι, ξέρω, γάλα και μέλι, γι' αυτό. Όχι, δεν έχει να κάνει. Πού αλλού να υπάγομεν. Έτσι δεν είναι. Πού αλλού να πάμε. Αφού ο Χριστός έχει λόγους αιωνίως ζωής. Ο Χριστός είναι η δύναμή μας. Πού αλλού να πάμε. Σας ρωτάω. Εγώ δεν έχω πού αλλού να πάω. Είτε είμαι αδύναμος, είτε περνάω διάφορα, είτε αυτό, είτε σε όποια κατάσταση. Πού αλλού να πάω. Δηλαδή, στον κόσμο θα είμαι καλύτερα. Χειρότερα θα είμαι. Ενώ στον Χριστό έχουμε την παρηγοριά, τη δύναμη. Ξέρετε τι, να έχετε έναν φίλο σε κάθε θλίψη σας και να σας μιλάει ο Χριστός δια Πνεύματος Αγίου. Μη φοβάσαι Μανώλη, σ' αγαπάω. Δόξα Κύριε. Το έχω πάθει αυτό. Ή στη δουλειά μπορεί κάποιος συνάδελφος να μην συμπαθούσε και να έλεγε διάφορα. Μη φοβάσαι Μανώλη, εγώ είμαι μαζί σου. Αμήν, δόξα Θεώ. Ή μη φοβάσαι το άλλο. Εγώ θα σου χαρίσω δουλειά. Ή εγώ θα σου... Δόξα τω Θεώ, το είπε ο Κύριος. Αμήν, αμήν, αμήν. Εγώ θα σε παντρέψω πιο πριν. Αλήθεια. Πω. Ξαναπέσω μια ακόμη φορά. Δεύτερη φορά, τρίτη φορά, τέταρτη φορά, Χριστέ μου. Αμήν, δόξα τω Θεώ. Εγώ θα σου χαρίσω παιδί. Μα πέρασαν 5 χρόνια και μετά είδα το ενύπνιο με τη Φραντζέσκα, πριν γεννηθεί η Φραντζέσκα, και ήταν ίδια με μένα. Και λέω, αμάν, αυτή μοιάζει με μένα, λέω. Και όντως, όταν βγήκε, λέω πως την είδα στο ενύπνιο. Και όπως τη βλέπω και μεγαλώνει, ήταν όπως στο ενύπνιο. Ποιος τα κάνει αυτά, ο Θεός. Μας παρηγορεί, μας αποκαλύπτει. Και όπως μας παρηγορεί και μας ενισχύει, με τον ίδιο τρόπο και εμείς πρέπει να ενισχύουμε και τους αδύνατους. Βλέπεις έναν αδελφό που είχε ανάγκη από παρηγόρια, ενίσχυσε τον, παρηγόρησε τον. Όπως και ο Θεός σε παρηγόρησε. Γι' αυτό και λέει ο Απόστολος Παύλος, μιμητές μου γίνεστε, όχι του Παύλου, αλλά καθώς και αυτός είναι του Χριστού. Και τι είναι ο Χριστός, μας παρηγορεί. Αυτό να κάνουμε κι εμείς. Και όπως ο Θεός, ο Πατέρας μας ουράνιος, μας αγαπάει, γιατί ο Θεός είναι αγάπη, κατά τον ίδιο τρόπο και εμείς πρέπει να γίνουμε μιμητές του Θεού και να περπατάμε ως τέκνα αγαπητά μέσα στην αγάπη. Για να δίνουμε την αγάπη που μας δίνει ο Θεός δια Πνεύματος Αγίου και στα αδέλφια μας. Και όχι καταλαλιά, κακία, δόλο, υπόκριση κτλ. Τα οποία μολύνουν την καρδιά μας και δεν μπορεί να κατοικεί ο Χριστός. Και μετά οι αδελφοί δεν θα μπορούν να στέκονται δίπλα μας. Γιατί δεν θα μπορούν να στέκονται? Γιατί η καρδιά μου μυρίζει. Γιατί η καρδιά μου είναι βρώμικη. Αυτό δεν μπορούν.
Όπως σε ένα σπίτι, στο σπίτι μου τώρα, λέω παράδειγμα, αν έχει γεμίσει το σπίτι μου με σκουπίδια, μήνες, που σημαίνει μύγες, μυρωδιές, δεν θα μπορείς να σταθείς. Θα αυτή η κοινωνία σπίτι μου. Όχι. Μανώλη, εγώ θυμήθηκα κάτι, θα αρχίσουν και τα ψέματα. Έχω αφήσει το θερμοσύφωνα. Μα τι λες, και φεύγει. Δεν μπορεί να σταθεί. Έτσι δεν μπορεί να σταθεί σε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι όλο τοξικός, κακία, νεύρα, καταλαλιά. Δεν μπορώ με αυτόν. Είναι πολύ, δεν μου κάνει καλό, δεν με οικοδομεί. Ενώ όταν ένας αδελφός έχει μέσα του το Χριστό και το λογικό άδολο γάλα που έχει να δίνει, δεν θα θες να κολλήσεις πάνω του. Γιατί αυτό κάνει ο Κύριος. Όπως μας ελκύει ο Θεός, έτσι θα μας ελκύει και η αγάπη του Θεού μέσα από τον αδελφό. Και θα θέλουμε να πηγαίνουμε εκεί, με τον αδελφό, να οικοδομούμαστε, να μας ενισχύει ο Χριστός μέσα από τον αδελφό. Ο Θεός να μας βοηθάει να είμαστε έτσι, γιατί ανθρωπίνος, όπως είπαμε, είναι αδύνατον, αλλά τα δύνατα στους ανθρώπους είναι δυνατά στο Θεό. Τα δύνατα στο κόσμο είναι δυνατά μόνο στην Εκκλησία. Γιατί είναι δυνατά στην Εκκλησία? Γιατί στην Εκκλησία κατοικεί και αναπαύεται το Πνεύμα το Άγιο. Ο Κύριος να ευλογεί.